Καλησπέρα σας από την Auto Marine. Ονομάζομαι Ανδριανός Τσίτος και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα απίστευτο crossover της BMW, το H1 και αντίστοιχα το H2. Το συγκεκριμένο H1 διαθέτει έναν plug-in υβριδικό βενζινοκινητήρα 1500 κυβικών εκατοστών, ένα αυτόματο σασμάν καθώς και τετρακίνηση. Το συγκεκριμένο μοντέλο διαθέτει αυτόματους ολεκαθαριστήρες καθώς και αυτόματα φώτα, διζωνικό κλιματισμό και οθόνη πολλαπλών λειτουργιών. Κάντε το δικό σας με 28.650 ευρώ ή από 380 ευρώ το μήνα. Η πιο compact επιλογή της BMW, το H2, επίσης διαθέτει 1500 κυβικά εκατοστά εσωτερικού καύσης κινητήρα, καθώς με μια τετρακίνηση και ένα αυτόματο σασμάν. Το συγκεκριμένο H2 διαθέτει εσωτερικό φωτισμό ambient lighting, δερμάτινο σαλόνι, καθώς και navigation στην οθόνη του. Κάντε δικό σας το BMW H2 με 34.950 ευρώ ή από 465 ευρώ το μήνα.